Έφτιαξα καινούριο account με καθόλου λεφτά και σήμερα θα προσπαθήσω σε μία ώρα να φτάσω από το 0 στο 1 billion. Πάμε να δούμε! Εντάξει, δεν το λες και καινούριο. Τουλάχιστον έχουμε 3 ορόφους, ήδη δεν είναι καν καινούριο. Αλλά μπορούμε να κάνουμε το rebirth, θα μας ξεκινήσει με 100 million. Πάμε να το κάνουμε τη δεδομένα power. Το κάναμε και τώρα βλέπετε έχουμε μόνο 100 million. Και για να είναι πιο δίκαιο το challenge, θα πάμε να αγοράσουμε και κάτι ακριβό από το shop για να μας μειωθούν τα λεφτά κατά πολύ. Ας πούμε πες αυτό εδώ πέρα. Εδώ και αυτό. Ωραία, τώρα έχουμε μόνο 5 million. Λοιπόν, αυτό εδώ πέρα δεν θα κάνω καν auto buy, δηλαδή με εξόδεψα τόσα λεφτά τσαμπάλα, αυτό θέλουμε. Και πες ότι είναι ένα καινούριο, όλο καινούριο account. Και πάμε γρήγορα σε public server. Οκ, μπήκαμε. Έχουμε εδώ πέρα κάποια πράγματά μας. Γιατί έχω λιγότερα λεφτά? 82,75k. Για κάποιο λόγο, δεν έχω ιδέα. Λοιπόν, έχουμε μόνο αυτά εδώ πέρα τα πράγματα και ο σκοπός μας είναι να κλέψουμε κάτι από κάποιον. Έχουμε και αυτά εδώ πέρα. Θα βάλω ένα slab και αυτό και το μέσα. Αυτά εδώ πέρα μόνο είναι άχρηστα πράγματα. Τα παίρνω μόνο και μόνο επειδή είναι σαν καινούργιο account και δεν έχει κάτι στο καινούργιο account. Λοιπόν, πρέπει να κλέψουμε. Έχουμε μία ώρα να φτάσουμε από... Gangster Futera. Έλα, Gangster Futera, σε παρακαλώ, με βαρέσεις, τελειώνω. Ναι ρε μπρα! Θα κλειδώσω μέσα τώρα. Κλειδώσω μέσα νουμπά. Θα σου κλέψω κι άλλο. Bananita Dolfinita. Έλα. Όχι, έκανε reset! Λοιπόν, ο σκοπός μας είναι να φτιάξουμε από λίγα λεφτά στο 1 billion. Είναι πολύ δύσκολο challenge, έχουμε μόνο μία ώρα να το κάνουμε και πάμε. Λοιπόν, τι έχει αυτός εδώ? Κουράδες. Αυτός έχει κάποιο ενδιαφέρον, άχρηστα είναι αλλά για το challenge. Θέλει πολύ 70 δευτερόλεπτα. Μπορώ να χρησιμοποιήσω ούτε το κλόνο, ούτε το turret, σχεδόν τίποτα δεν μπορώ να χρησιμοποιήσω. Μόνο αυτό εδώ καιρά κάτω που βλέπετε. Λοιπόν. Ποιο να κλέψω? Θα το craft, έχει αυτά εδώ. Οκ. Λοιπόν, από αυτόν θα κλέψω. Α, αυτός είναι που έκλεψα πριν. Για να μην είναι και τόσο βαρτό το βίντεο, έχω μαζέψει και μέσα ωραία. Πάμε σε άλλο server. Θα αλλάζουμε συνεχώς servers μέχρι να βρούμε το brain που μας αρέσει, το δυνατό, το ωραίο, το god για να αρχίσουμε. Bro, what the fuck, πριν είχα ζητώ να μείνω και τώρα έχω μόνο λίγα K. Λοιπόν, δεν ξέρω τι συνέβη, αλλά κάτσε να βάλω και... θα άλλα και αυτό, δεν έχω ιδέα τι κάνει. Αλλά αυτό, δεν ξέρω τι είναι ακριβώς. Αυτό τι κάνει, οπότε θα βάλουμε το τραπέζι που είναι αρκετά καλύτερο, έτσι πιστεύω δηλαδή. Κλειδώσαμε τη βάση μας και πάμε για κλέψουμε. Λοιπόν, εσύ εδώ πέρα έξω, δύο μπομπομίνι. Λοιπόν, αυτός νομίζω ότι είχε αφήσει ξεκλείδωτα. Εσύ μικρούλη τι έχεις εδώ πέρα. Cocofanto Elefanto. Αλλά, σπούρο είναι κοκοφάντο. Έχω λεφτά μου. Cocofanto Elefanto. Cocofanto Elefanto. Cocofanto Elefanto. Πρέπει να πάρω κάτι δυνατό να με δυναμώσει. Αυτός ο παταπίμ εδώ πέρα είναι πολύ καλός. Burr Patapim. Εδώ πέρα αρκετά δυνατό και άλλο epic. Berry Bicus Dicus Bombicus. Μαζεύουμε εδώ πέρα λεφτάκι για να χορμάρουμε. Είμαστε πάρα πολύ μακριά από το στόχο μας. Εγώ να σας ελπίσω και θα το καταφέρουμε. Χορμάρουμε λεφτάκια. Pipiki. Bandito Bobrito. Λοιπόν, εσύ εδώ πέρα Flura. Trippi Troppi. Λοιπόν. Θα μου πείτε λίγο άδικο, αλλά πρέπει να αγοράσω. Gangster Futera. Δεν μπορώ, παιδιά, χωρίς. Svinina Bombardino. Πίσω δεν έχω λεφτά. Κάνει 3 million! Τέλος πάντων, δεν θα τον αγοράσω από ό,τι φαίνεται. Εντάξει, καλύτερα και πιο δίκαιη το challenge τώρα είναι το να βάζουμε, έτσι νομίζω. Όχι, δεν είναι κανένας, δεν είναι κανείς. Flura. Με μόνο μία ώρα να το καταφέρουμε αυτό να το παίρνει το στόχο.
Δεν θα το καταφέρουμε, είμαι σίγουρος, αλλά τουλάχιστον θα προσπαθήσουμε. Προσπάθεια μετράει. Λοιπόν, αισθαντικός εδώ πέρα. Αυτή τη στιγμή του βίντεο θα σας υπενθυμίσουμε ότι έχουμε ένα μικρό διαφημιστικό. Δείτε το. Και να σας πούμε δεν είναι σε καμία περίπτωση χορηγούμενο. Σε αυτή τη στιγμή θέλω να σου υπενθυμίσω να κάνεις ένα like και ένα subscribe και να γράψεις κάτω στα σχόλια αν εσύ πιστεύεις ότι καταφέρει το στόχο. Πάμε πίσω στο βίντεο. Εδώ πέρα τον Μπρένο, τον σπιονίρο. Μπορεί να μας βγάλει πάρα πολλά λεφτά αυτός. Και γιατί είναι μυστικό. Ballerina cappuccina. Μπαλερίνα. Όχι, την πήρε αυτός. Ballerina cappuccina. Νομίζω ότι την πήρε. Ανοίγει. Ω, αυτός. Λοιπόν, τα σχέδιά μας τα πάνε όμως γι' αυτό. Λοιπόν, έλα. Ballerina cappuccina. Θα μπω μέσα. Κλέψε. Tracodu cotulu della pela Όχι, dustus. κλείψε μέσα. Και τώρα τι να κάνω. Glorbo brutto drillo. Λογικά. Ναι, εντάξει, reset. Το ξέρω. Μου πήρε και την μπαλερίνα. Συμπλήρωσα και μου τα πήρα ξανά πίσω. Τι κακός είναι αυτός, δεν μ' άρεσε. Θα πέρασε στα 4. Αυτός έχει κάτι. Όχι. Λοιπόν. Εσύ τι κοιτάτε έξω. Τι είχετε ρε. Αλλά που κάνεις τη παράσα. Φύγε κι εσύ. Φύγε. Λοιπόν, έχω κοντεύω στο 1 million. 1 billion είναι πάρα πολύ. Βάσουμε. Λοιπόν, πάμε να λεφτά. Σχεδόν 1 million. Boneca ambalabù. Bambini crostini. Μπαμπίνι χρωστίνι. Εδώ πέρα, εσύ. Τι είναι αυτό. Είχε ένα σκύλο. Οκ, ωραίος φαίνεται, αλλά δεν ξέρω αν θα μπορέσω. Χρυσό πάταπι. Berbero patapim. Έλα εδώ. Φαρμάρουμε σιγά. Λοιπόν, αυτό μου έχει στη 14. Έχει ένα σκυλί. Αλλά λίγο δύσκολο να το κλέψω. Δεν έχω καν το χρόνο. Να τον εδώ πέρα. Λοιπόν, θα σου δείξω μέλισσες κακομοίρες. Όχι ρε, δεν ήταν αυτό που... Λύσες εσύ χαζός. Εσύ εδώ. Στο δευτερόλεπτο. Έλα, όχι. Έλα, και ο σκοπός μας είναι να μην χρησιμοποιήσουμε και Robux. Λοιπόν, 9,5 και... Tetete saur. Είναι πολλά. Έλα, μην πεις. Βγες εδώ. Σε παρακαλώ, βγες. Έχει αφήσει κλειδωμένο εδώ μέσα. Robux δεν έχω και δεν είναι δίκιο κιόλας. Θα χρησιμοποιήσω Robux για το challenge. Και σου πέρα με το τέτοιο. Τι κάνει, απλά κάθεται. Λίγα. Μπορεί να είναι Λιονέλ Κακτουσέλη και αλήθεια είναι πως το θέλω, αλλά δεν πειράζει. Δεν θέλουμε. Οκ. Απλά παίρνω. Μην με βαρέσεις. Όχι. Αυτή πώς πήγε μέσα. Ρε. Έχω λίγο χρόνο και από αυτό. Frigo camelo. Δεν είναι τόσο καλό, όχι. Tetete saur. Ναι. Έλα, please. Dodge. Έλα! Σίγουρα και... Cappuccino assassino. Λοιπόν, ελπίζω να βγει κάτι καλό. Τι δεν γίνεται. Απλά βαρέθηκα να ηχογραφώ για αυτή την ώρα και λίγο μετά βρήκα αυτό. Perochello lemonchello. Έλα, πες. Leru. Δείτε πώς το βάζεις και από το πλάι κιόλας. Όχι, δεν μπορώ. Ναι! Το πήρα! Λέru, ρε. Λοιπόν, αυτός είναι, μπορεί να μας χρησιμεύσει όλοι. 1 μιλιονίδι. Φαρμάρουμε λεφτά, πολλά λεφτά. Φαρμάρουμε αρκετά λεφτά. Και εδώ, Παταπίμ. Έλα εδώ. Berbero patapim. Bandito bobrito. Avocadini antilopini. Cavallo virtuoso.
Το έχω ήδη. Να τώρα. Εντάξει το δω. Το είχα το δω. Εσένα εδώ πρέπει να σε κλέψω. 3,5 μίλιον. Αυτό την παίρνουμε μέσα στη βάση. Και δεν είμαστε απλά όρατοι. Λοιπόν, έχει και αυτός ανοιχτά. Και οπότε πάμε να τους κάνουμε όλοι φίλους. Δεν έχω ιδέα ποιος είναι. Οπότε μπορεί κάποιος να μας απαντήσει και πρέπει να μπορούμε να βγάλουμε και να μπαίνουμε το σπίτι του. Λοιπόν, μέχρι στιγμής κανένας δεν μας έχει απαντήσει. Αυτός είσαι. Νομίζω. Δεν μας έχει απαντήσει, παιδιά. Αυτό ήταν. Όχι, λοιπόν. Όχι, λίβαρε! Μπήκε άλλος. Το άλλο δεν έχει τίποτα. Θα βγες. La cucaracha. Δεν ξέρω εγώ βγες. Έλα, φίλε. Έχει αρκετά καλά. Γιατί να μην χάσεις την ευκαιρία να κλείψεις ένα πίπι ποτάτο. Πίπι ποτάτο. Ένα πίπι ποτάτο είναι κομπλεξικό. Pipi potato. Αυτός είναι κομπλεξικό. Orangutini ananassi. Όχι, βάζ μου. Έχω στόχο να το πω. Los carqueritos. Κλέβουν το ρε. Τουλάχιστον να τους κλέψω αυτό. Έλα. Los carqueritos, please. Αν το πάρουμε αυτό είμαστε τέλεια. Εντάξει. Έχει αφήσει ακόμα ανοιχτό ο μπας. Free Brainrot, τσάμπα Brainrot. Απλά πες να μας τα βγάλει. Φλακίες έχει άλλες, αλλά... Εντάξει, θέλουμε. Φλακίες δεν είναι φλακίες, σκέφτηκα τώρα όμως ότι είναι και εσένα εδώ, εσένα. Los tung tung tungsitos. Που παίζει να έχει 10.000 pings. Cacorito melonito. Τι κάνεις? Tracodu cotulu della peladustud. Δεν ήταν καν δικό σου. Εγώ τι θέλω. Cacorito melonito. Εσύ έφυγες. Ciuanini taconini. Γιατί μου φύγε. Φύγε! Θα πάρω. Έφτασα! Καταφέραμε το challenge από τώρα! 3,66 billion! Μπορώ να πω το πιο επιτυχημένο challenge στον κόσμο. Αφού πήραμε αυτό εδώ πέρα 5,6 million Los Carqueritos, όλα τα άλλα δυνατά Brainrots, καταφέραμε το challenge. Δεν ξοδέψαμε 0 Robux, όταν λέμε 0 καθόλου. Φίλε, και πήρα... πραγματικά... Ναι! Και μου έχει μείνει τόσος χρόνος ακόμα. Δηλαδή, κάντε like, κάντε subscribe και ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο. Επίσης αν σας άρεσε μην ξεχάσετε να δείτε και αυτό εδώ πέρα το βίντεο. Έχει ανεβεί στο κανάλι μου. Bye!